Κλείνω την πόρτα, μικραίνει ο κόσμος. Μια σειρά γεγονότα περνάνε τώρα από τα μάτια μου μπροστά. Λες κι η ζωή μου σαν ταινία προχώρα. Σβήνω τα φώτα, μου λείπεις τόσο, μα η καρδιά μου λέει σώπα. Εδώ που έφτασε τον εαυτό σου ρώτα αν έχει νόημα για εκείνο να μιλά. Και τελικά σημασία τώρα έχει αν δύο άνθρωποι αγαπήθηκαν πολύ. Όταν ο ένας απ' τους δύο δεν αντέχει, φτιάχνει τον κόσμο του και ζει πλέον εκεί. Και τελικά πάντα ο ένας θα πονάει και θα γυρεύει μια απάντηση να βρει. Και τελικά σημασία τώρα έχει που μοιραστήκαμε ως εδώ μια διαδρομή. Κλείνω τη μέρα, ακόμα υπάρχω, μα δεν πάω παραπέρα. Πόση αξία είχε μια σου καλημέρα, πως συνηθίζεται στα αλήθεια η μοναξιά. Και τελικά η σημασία τώρα έχει αν δύο άνθρωποι αγαπήθηκαν πολύ. Όταν ο ένας απ' τους δύο δεν αντέχει, φτιάχνει τον κόσμο του και ζει πλέον εκεί. Και τελικά πάντα ο ένας θα πονάει και θα γυρεύει μια απάντηση να βρει. Και τελικά